Ο Ζορμπάς κατέκτησε το Ρίο. Το άγαλμα του Ιησού, το πιο διάσημο μνημείο του Ρίο ντε Τζανέιρο, παραχώρησε τη θέση του στον Αλέξη Ζορμπά. Πρόκειται για το ευρηματικό μοντάζ που εμπνεύστηκε και δημοσίευσε το περιοδικό της Ομογένειας, Hellenic American Leadership Council και σαρώνει στο διαδίκτυο. Η Σάμπα δίνει τη θέση της στο σιρτάκι και ο θρίαμβος της Ελλάδας στο Μουντιάλ κάνει το γύρο του κόσμου. Greece had yet to score in this tournament, but they struck for 2 goals, including this penalty kick against Ivory Coast. And Greece now advances to the round of 16 with a 2-1 victory. Τα ποδοσφαιρικά μεγαθύρια της Ευρώπης παίρνουν 1-1 το αεροπλάνο της επιστροφής. Η παγκόσμια πρωταθλήτρια Ισπανία θα παρακολουθεί στη συνέχεια του Μουντιάλ από τον καναπέ και ο άθλος της Ελλάδας έχει περίοπτη θέση στα ρεπορτάζ της ισπανικής τηλεόρασης. Como decimos, Costa Rica se va a enfrentar en octavos a Grecia, que pasa de ronda por primera vez en su historia. Lo logró anoche de penalti en el minuto 93 ante Costa de Marfil. Και η Αγγλία αποχαιρέτησε άδοξα το παγκόσμιο κύπελο, ενώ η αιχμή του βρετανικού δικτύου Sky News, που χαρακτηρίζει το πέναλτι αμφισβητούμενο, δεν μειώνει τον άθλο της εθνικής. Next opponents of Costa Rica are Greece, who qualified following controversial injury time action. It was a penalty against the Ivory Coast. Giovanni Sio judged to have fouled Celtic's Georgios Samaras. And it was scored by Samaras himself, and that gave Greece a 2-1 win. Η εθνική έχει πάψει εδώ και χρόνια να αναστενάζει μέσα στα γήπεδα και αποκτά ισχυρούς φίλους. Ο ίδιος ο Ζωζέ Μουρίνιο, που είχε προβλέψει την πρόκριση της Ελλάδας, υποκλήθηκε στο φίλο του Φερνάντο Σάντος. Συγχαρητήρια για τη μεγάλη επιτυχία και τη σπουδαία πρόκριση της εθνικής Ελλάδας. Σου εύχομαι ολόψυχα καλή συνέχεια. Ακόμη και η γερμανική Bild, που στο παρελθόν έχει στάξει δηλητήριο για την Ελλάδα, εξυπνεί το κατόρθωμα της εθνικής ομάδας, πικάροντας την Ιταλία για τον αποκλεισμό της. Κοιτάξτε Ιταλοί, έτσι προκρίνονται, αναφέρει. Απίστευτο. Οι μινιμαλιστές πέρασαν στους 16 με μόλις 2 γκολ. Χαιρετίσματα στην Ιταλία που με τον ίδιο απολογισμό δεν τα κατάφερε. Οι Έλληνες το έκαναν πιο συναρπαστικό. Διθυραμβικά τα σχόλια από την ΕΚΙΠ. Οι θεοί με την Ελλάδα. Νικήτρια στο τελευταίο λεπτό η Ελλάδα θα παίξει στους 16 του Μουντιάλ για πρώτη φορά στην ιστορία της, γράφει η γαλλική εφημερίδα. Και όποιος είπε ότι το ποδόσφαιρο της εθνικής μας δεν είναι ελκυστικό, η απάντηση ήρθε από τον superstar του τένις, Νόβακ Τζόκοβιτς, που άφησε το Wimbledon και είδε Ελλάδα. Ξέρετε για ποιον πανηγυρίζω? Έλα Ελλάδα, αναφέρει ο κορυφαίος αθλητής. Τον διάσημο τενίστα ευχαρίστησε με ανάρτησή της στο Twitter η Υπουργός Τουρισμού Όλγα Κεφαλογιάννη, η οποία παράλληλα δήλωσε υπερήφανη που η εθνική διαφημίζει τη χώρα στο εξωτερικό. Η χθεσινή νίκη της εθνικής ομάδας ποδοσφαίρου μας κάνει υπερήφανους. Δείχνει την εικόνα μιας χώρας που ξέρει να αγωνίζεται και να κερδίζει. Και επιπλέον βοηθάει τα μέγιστα στην προβολή της Ελλάδας στο εξωτερικό. Στις Ηνωμένες Πολιτείες και στο NBA, η Ελλάδα είχε πει στο δικό της πρεσβευτή, τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Μπράβο μάγκες για την πρόκριση, συνεχίζουμε δυνατά, ήταν το μήνυμα από τον ερχόμενο αστέρι του μπάσκετ. Τρίπονται υπέρ του ποδοσφαίρου και από τον θρύλο του ελληνικού μπάσκετ Νίκο Γκάλη. Έγραψε στο Facebook. Ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά της εθνικής μας ομάδας ποδοσφαίρου για την πρόκριση. Τέλος, θράψη κάνει στο διαδίκτυο η ατάκα του πρώην άσου των Βρετανικών γηπέδων Γκάρι Λίνεκερ. Μα τον Δία, η Ελλάδα σκόραρε, ήταν το τιτίβισμα του γνωστού για το χιούμορ του Λίνεκερ. Και που είσαι ακόμη Γκάρι, έπεται και συνέχεια.